Καλησπέρα σας, είμαι ο Τίμος Γουγούσης και σας καλωσορίζω στο κομμωτήριο Τίμος Hair Group. Υπάρχουν πολλές θεραπείες οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι ίδιες οι γυναίκες στο σπίτι. Υπάρχουν θεραπείες αναδόμησης. Όταν ένα μαλλί λοιπόν είναι αρκετά αφυδατωμένο, μπορεί να πάρει και να αναδομήσει μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα τα μαλλιά της. Ο συνδυασμός σαμπουάν και μάσκας μαλλιών προτείνεται ανεπιφύλακτα. Ας μην τσιγκουνευτούμε να δώσουμε χρήματα για το μαλλί. Φανταστείτε ότι και χωρίς ρούχα το μαλλί μας μένει. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό για την πελάτησα να αντιληφθεί ότι τα χρήματα ήδη θα τα πάρει από το πρώτο ευρώ πίσω και μόνο από την πρώτη χρήση. Η δεύτερη θεραπεία που προτείνουμε κυρίως είναι πρόσθεση κερατίνης. Φανταστείτε ότι μαλλιά τα οποία χρειάζονται αναγόμωση και γέμισμα χρειάζονται κερατίνη. Άρα λοιπόν υπάρχουν προϊόντα τα οποία προσθέτουν κερατίνη, δίνουν λάμψη στο μαλλί, κλείνουν τα λάμπια και αυτό σημαίνει μεγαλύτερη υγεία στα μαλλιά. Υπάρχει μια άλλη μερίδα γυναικών όπου έχουν ιδιαίτερα ξεβαμμένα μαλλιά, όχι απλά βαμμένα, παύλα καμένα. Εκεί μπαίνουμε στην διαδικασία πιο εντατικής θεραπείας. Υπάρχουν μεν λίγα προϊόντα, αλλά αξιόλογα, είναι πιο βαριά σε σχέση με τα άλλα της σειράς αναδόμησης. Απλά να ξέρετε ότι σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται πιο εντατική θεραπεία. Ναι μεν μπορεί να κάνει μια χρήση στο σπίτι η πελάτησα με τέτοιου είδους προϊόντα, τα οποία είναι, επαναλαμβάνω, 10 φορές πιο δυνατά σαν προϊόντα από ότι τα συμβατά της ενυδάτωσης ή ενδυνάμωσης που έχουμε, μία μάσκα που έχει σαν καθημερινή χρήση. Είναι 10 φορές πιο δυνατή, αυτό σημαίνει ότι 10 φορές πιο βαριά, και γι' αυτό όταν αρχίζει πλέον και βαραίνει ιδιαίτερα το μαλλί, σημαίνει ότι πρέπει τότε να αλλάξουμε τη μάσκα. Σημαίνει ότι έχει ενδυναμωθεί ιδιαίτερα το μαλλί. Έχει πάρει τα στατιστικά που χρειάζεται και πλέον αλλάζουμε κατηγορία. Πηγαίνουμε σε πιο ελαφριάς μορφής μάσκα. Όμως για 100% απόλυτη ενυδάτωση, ενδυνάμωση, θρέψη αλλά και θεραπεία για τα μαλλιά ενδείκνυται οι θεραπείες οι οποίες έχουμε εδώ στο κομμωτήριο. Είναι σε συγκεκριμένες ποσότητες, είναι όχι 10 αλλά 100 φορές πιο δυνατό από το πιο δυνατό προϊόν μεταπώλησης μέσα στο κομμωτήριο και η αναδόμηση της τρίχας φαίνεται άμεσα.